Να πούμε ότι όλα ξεκινάνε από την ενημέρωση. Πόσο ενημερωμένοι είμαστε εμείς οι ίδιοι και πώς δρούμε στην καθημερινότητά μας, να λαμβάνουμε τα κατάλληλα μέτρα προστασίας του εαυτού μας. Στις γονείς πρέπει να λαμβάνουμε και μέτρα προστασίας των παιδιών βεβαίως και να ενημερώνουμε τα παιδιά. Γιατί ιδίως τα παιδιά και σε τέτοιες περιπτώσεις στους εξτώσεις όπως αναφέρεσαι πολύ ωραία Λευτέρη, έχει να κάνει με ότι δεν νιώθουν ότι έχουν αντιέξοδο εκείνη τη στιγμή. Νιώθουν ότι αν το πούνε θα είναι χειρότερα τα πράγματα. Όχι, πρέπει να το πούνε στους γονείς τους. Οι γονείς τους εκεί είναι για να τους βοηθήσουν. Οπότε πρέπει να δράσουν, δεν πρέπει να το αφήσουν. Καλώς ήρθατε στο πρώτο podcast για την κυβερνοασφάλεια στην Ελλάδα. Καλά πήγε και αυτό. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας, από όπου και αν βρίσκεστε και όπου μας ακούτε. Στο σημερινό μας επεισόδιο έχουμε τη χαρά να έχουμε τον Παναγιώτη το Σούλο, ο οποίος είναι μέλος Επιτροπής Ελέγχου και πρώην γραμματέας του ελληνικού chapter του ISC2. Καλησπέρα Παναγιώτη. Καλησπέρα Λευτέρη. Και θα ήθελα να μας πεις λίγα πράγματα για σένα, για να σε γνωρίσει και ο κόσμος, με τι ασχολείσαι και τι έχεις κάνει τώρα αυτά τα χρόνια στην καριέρα σου. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου χαρά να μπορώ να συμμετέχω σε μια τέτοια δράση. Φοβερή πρωτοβουλία από σένα, καταρχάς, Λευτέρη, και συμμετέχω και στα πρώτα επεισόδια αυτού του podcast. Και θέλω να πιστεύω θα πάει τόσο καλά και θα το χαρούμε. Και όχι μόνο εμείς που θα κάνουμε αυτή την πολύ ωραία κουβέντα σήμερα, αλλά θα το χαρούν και οι ακροατές που θα συμμετέχουν και θα το δουν. Τώρα να πω λίγα πράγματα για μένα. Εγώ πιστεύω ότι περισσότεροι με ξέρουν, ιδίως στο chapter, με έχουν γνωρίσει και με έχουν δει από κοντά. Είμαι εξωστρεφής, θα πω, σαν άνθρωπος. Σε επαγγελματικά έχω 18 χρόνια πλάς πλέον. Τα μέτρησα και εγώ σχετικά πρόσφατα και τα κοιτούσα και λέω: κοίταξε να δεις, περάσανε 18 χρόνια. Περάσανε, όντως. Περάσανε 18 χρόνια. Και counting είναι plus εκεί πέρα, counting. Έχω περάσει από διάφορα στάδια στην καριέρα μου. Έχω περάσει σαν προγραμματιστής σε πολύ αρχικά στάδια. Έχω κάνει μετάβαση σε system administrator, σε μεγάλα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, στον ελληνικό χώρο. Και μετά έχω μεταπηδήσει σε ομάδες ασφάλειας πληροφοριών. Και τελευταία βρίσκομαι ως Global Information Security Manager στον όμιλο της Intrum, που από την Ελλάδα, με δική μου ομάδα, η οποία είναι διασπαρμένη στην Ευρώπη, κοιτάμε όλο τον όμιλο, έχουμε επίβλεψη όλου του ομίλου. Να πω ότι εγώ ασχολούμαι με κομμάτια τα λεγόμενα στο χώρο μας GRC, δηλαδή Governance Risk Compliance είναι το κομμάτι αυτό. Για πες μας λίγο παραπάνω για αυτό. Ναι, δεν είναι τεχνικό, δηλαδή μην περιμένει κανένας να δει ότι εγώ θα φοράω κουκούλα και θα ξεκινάω να δεις δύο συστήματα. Όχι, δεν το κάνω αυτό. Η κουκούλα είναι κάτω. Εμείς βγαίνουμε μπροστά. Συζητάμε με τους ανθρώπους και κοιτάμε κομμάτια τα οποία έχουν να κάνουν με πώς κάνουμε τη διακυβέρνηση της ασφάλειας, πώς ελέγχουμε τους κινδύνους, πώς τους βρίσκουμε και αναγνωρίζουμε τους κινδύνους σε έναν οργανισμό και πώς διασφαλίζουμε την συμμόρφωση με τις εσωτερικές μας πολιτικές και διαδικασίες που θέλουμε να έχουμε και να επιβάλλουμε σε έναν όμιλο. Το συγκεκριμένο κομμάτι που έχω χτίσει από το 0 στην Intrum και είναι για όλο τον όμιλο έχει να κάνει με το κομμάτι του Information Security Assurance. Δηλαδή, πώς διασφαλίζουμε ότι όλες οι εταιρείες του ομίλου πληρούν τις δικές μας διαδικασίες και πολιτικές που έχουμε θέσει, οι οποίες βέβαια είναι εναρμονισμένες με τα διάφορα και γνωστά και διεθνή standards και με τις κανονιστικές μας υποχρεώσεις. Όλο αυτό το κοιτάμε σε κομμάτι maturity, θα το πω, δηλαδή οριμότητας, στα πολύ ωραία ελληνικά. Το οποίο βέβαια το έχουμε λάβει υπόψη μοντέλα διεθνή όπως είναι το CMMI, το Capability Maturity Model Integration, που έχει 5 levels στο κομμάτι αυτό και μπορεί αυτό να είναι πιο εύπεπτο για τις διοικήσεις των εταιριών, έτσι ώστε να χτίσουμε, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν το έχουν πολλές εταιρείες, να χτίσουμε το χάρτη, ας το πούμε έτσι, της συμμόρφωσης όλου του ομίλου με τα κομμάτια της ασφάλειας πληροφοριών που θέλουμε να καλύψουμε. Τέλεια. Πόσο κοντά είναι αυτό με το cyber security όπως ξέρουμε σαν έννοια? Αυτό είναι απόλυτα δεμένο με το cyber security. Εμείς είμαστε οι ομάδες, οι λεγόμενες defense, blue teams. Είμαστε οι ομάδες που θα προστατεύσουμε έναν οργανισμό με το να δίνουμε αυτά τα αποτελέσματα στον εγκυρότερο βαθμό που πάντα μπορούμε, γιατί εντάξει, 100% δεν μπορεί να υπάρξει, δυστυχώς, αλλά στον καλύτερο βαθμό που μπορούμε να πάμε, δίνουμε την καλή εικόνα προς τις διοικήσεις και προς τα πάνω, έτσι ώστε να πάρουν τις σωστές αποφάσεις. Να μπορούν να αναγνωρίσουμε και στον όμιλο ποια είναι τα common pitfalls που υπάρχουν, πού υστερούμε, ποιες διαδικασίες δεν δουλεύουν σωστά, ποια είναι τα σημεία τα οποία πρέπει να βελτιώσουμε.
και εστιάζουμε προς τα εκεί. Και έτσι ξέρουμε και μπορούμε να παρακολουθήσουμε και να μετρήσουμε κιόλας το πώς αυτό θα το λύσουμε στα επόμενα διαστήματα. Και όλο αυτό βοηθάει προφανώς στο cyber security resilience του οργανισμού. Δηλαδή πώς ο οργανισμός μπορεί να είναι, να αντέχει στη διάρκεια του χρόνου σε κυβερνοεπιθέσεις, σε κομμάτια που απασχολούν γενικότερα και κυβερνοαπειλές τους οργανισμούς γενικότερα. Παίρνοντας αυτά λοιπόν τα αποτελέσματα τα οποία βγάζετε εσείς από τις μετρήσεις σας, ουσιαστικά μιλάτε με το τεχνικό κομμάτι του Blue Team, είτε του SOC είτε οτιδήποτε υπάρχει, και κοιτάτε τους σωστούς τρόπους να γίνει εφαρμογή τεχνικά πλέον όλων αυτών των controls και όλων αυτών των παραμέτρων που εσείς έχετε βρει ότι υπάρχει κάποιο pitfall, κάποια υστέρηση στο κομμάτι της ασφάλειας. Πέρα από αυτό, μας έχει φέρει κάποια πάρα πολύ ωραία πράγματα εδώ και θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για αυτά. Δεν ξέρω αν θέλεις να τα δείξεις λίγο και στην κάμερα. Θα τα δείξω. Πριν από όλα αυτά, θα δώσω εδώ σε σένα ένα έτσι στυλό του IC2, έτσι να το έχεις για να γράφεις τις σημειώσεις γενικά εδώ με τα ωραία podcast, το οποίο είναι φερμένο από το Nashville στο Tennessee από το τελευταίο συνέδριο. Εδώ αριστερή δικό σου. Είχα φέρει και κάποια στο chapter όταν είχα γυρίσει τότε από το Nashville και έτσι, αφού μπορούμε να κάνουμε να δώσουμε αυτά τα ωραία δωράκια τα οποία εμένα με ενθουσιάζουν πάρα πολύ κάθε φορά στα συνέδρια, με χαρά να το έχεις να κατάσεις σημειώσεις και να συνεχίσουμε ένα podcast. Οπότε τώρα θέλω να μας μιλήσεις πρώτα για το ψαράκι που έχεις. Για το ψαράκι. Λοιπόν, το ψαράκι εδώ πέρα έχει μια ιστορία. Να το δείξουμε. Έχει μια ιστορία. Είναι το λεγόμενο, το FIS προφανώς, με PH όπως λέμε εμείς, από το Social Engineering, την κοινωνική μηχανική, και έχει να κάνει με το Free Kevin. Το Free Kevin τι είναι? Μιλάει για τον Kevin Mitnick, μιλάει για το γνωστό που πλέον βεβαίως τον έχουμε χάσει από πέρσι, το γνωστό cyber hacker, ο οποίος κατάφερε να διεισδύσει εταιρείες μέσω της κοινωνικής μηχανικής. Και αυτό εδώ πέρα ήταν εκείνη την περίοδο όταν τον είχαν συλλάβει και βρισκόταν στη φυλακή. Υπήρχαν κινήματα, μπορούμε να τα αναζητήσουμε στο διαδίκτυο, με τα οποία γράφανε αυτό ακριβώς το σηματάκι Free Kevin για να τον απελευθερώσουν και να τον βγάλουν από τη φυλακή, το οποίο και έγινε βεβαίως, και ο άνθρωπος δούλεψε στον χώρο της κυβερνοασφάλειας και στις μυστικές υπηρεσίες. Αυτό το ένα από τα δωράκια. Ένας από τους πρώτους hacker, να πούμε, τότε cracker μάλλον ήταν καλύτερα ο όρος εκείνη την εποχή, και μπορείτε σίγουρα να τον αναζητήσετε, θα δείτε ότι έχει και αρκετά εκτενή βιβλιογραφία πάνω στο αντικείμενο και ήταν ένας από τους πιο γνωστούς. Και να περάσουμε στο δεύτερο που μας έφερε, στο οποίο ουσιαστικά έχει να κάνει με ένα βραβείο, αν θυμάμαι καλά, που πήρε πολλά βραβεία. Ναι, να πούμε αυτό τι είναι εδώ πέρα. Αυτό είναι ό,τι φαίνεται εδώ πέρα. Να προσπαθήσουμε να το κάνουμε όσο πιο καλά μπορούμε. Κρύβομαι εγώ, φαίνεται αυτό, δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ είναι τώρα το lanyard που σου δίνουν στο συνέδριο του IC2. Εδώ αυτό είναι για να σας σκανάρουν διάφορες εταιρείες. Έχει διάφορες κονκάρδες τις οποίες μπορείς να συμπληρώσεις εδώ πέρα να τις βάλεις, με τις πιστοποιήσεις εδώ κάποια άλλα που σου δίνουν για να βάλεις, και έχει και αυτό εδώ το ενδιαφέρον που αυτό έρχεται μέχρι εδώ πέρα, ας πούμε. Και εδώ έχει από κάτω που μπορεί να κολλήσεις εσύ διάφορα χαρτάκια, να το πούμε έτσι, αυτοκολλητάκια, τα οποία όμως υπάρχουν πάρα πολλά, εκεί που διαλέγεις, ο καθένας διαλέγει τι παίρνει, και τα κολλάει εδώ πέρα. Εγώ, όπως βλέπετε, έχω επιλέξει να βάλω chapter member, βεβαίως, ως μέλος του IC2 του Hellenic Chapter. Center Volunteer, γιατί το βραβείο το οποίο πήρα ήταν το Outstanding Volunteer Award και έχει να κάνει με το κέντρο, το Center for Cyber Safety and Education του IC2, το οποίο έχει να κάνει με τις δράσεις awareness παγκοσμίως. Μου άρεσε το Stranger Cyber Things, έτσι, λίγο fan του Stranger Things, και βεβαίως ένα το οποίο θα το θυμάμαι για πάντα, είναι το Award Recipient, που είχα τη χαρά να πάω σε αυτό το συνέδριο και να παραλάβω αυτό το βραβείο, το διεθνή βραβείο που μου απονείμανε από τον IC2. Για το οποίο θα ήθελα να μιλήσουμε κιόλας περισσότερο. Σε έχω παρακολουθήσει και σε έχω ακολουθήσει. Έχεις εκτενή δράση στο κομμάτι του εθελοντισμού και εδώ στην Ελλάδα πάρα πολύ, και θα ήθελα να μας πεις λίγο πώς ξεκίνησες στο κομμάτι του εθελοντισμού, σε ποιους τομείς και με τι ασχολούμαι και το chapter και εσύ, και να τελειώσουμε με το βραβείο. Ναι, ωραία. Πάρε popcorn, γιατί θα πάρει λίγη ώρα. Δεν πειράζει.
Όχι, εντάξει, προφανώς κάνω πλάκα. Θα πάρω το short version για να προλάβουμε να μείνουμε στον χρόνο του podcast που θέλουμε. Όλα ξεκινήσανε το 2019, όταν τότε το παλιό δουσού του IC2 Hellenic Chapter έψαχνε να βρει αντικαταστάτες ή το επόμενο διοικητικό συμβούλιο, μέλη για το επόμενο διοικητικό συμβούλιο, έτσι ώστε να μπορέσουν να αναλάβουν και να βγάλουν εις πέρα στο έργο του IC2. Για να μπορέσει κάποιος να είναι μέλος στο διοικητικό συμβούλιο του IC2, πρέπει να έχει μια πιστοποίηση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό. Εγώ κατέχω 2 από τις πιστοποίησεις του Παγκόσμιου Οργανισμού, οπότε ήμουν από τους ανθρώπους που μπορούσα να συμμετέχω στο δουσού. Έβαλα τη συμμετοχή, δήλωσα να μπω και εξελέγει εκείνη την περίοδο. Οπότε μία από τις δράσεις που ανέλαβα και ένα από τις αρμοδιότητες που πήρα ήταν να είμαι ο γραμματέας στον IC2. Αλλά εκείνη την περίοδο είχε έρθει και ένα request από την Αμερική να ξεκινήσουμε τις μεταφράσεις, εφόσον θέλαμε, του Safe and Secure Online, που έχει να κάνει με το κομμάτι του Center for Cyber Safety and Education, για το υλικό το οποίο έχει αυτός ο παγκόσμιος οργανισμός και διαθέτει σε όλα τα chapters και σε όλους τους επαγγελματίες στο χώρο, για public awareness, δηλαδή να κάνουμε δράσεις ευαισθητοποίησης στο κοινό. Εκείνη την περίοδο είπα, ωραία, γιατί όχι να μην αναλάβουμε και να μην το τρέξω εγώ ως lead από το IC2, να βρούμε την ομάδα και να ξεκινήσουμε τις μεταφράσεις. Μπήκαμε τότε, συνεργαστήκαμε με την Αμερική, είχαμε χρησιμοποιήσει κάτι ωραίες πλατφόρμες εκεί του IC2 που είναι πιο κοντά σε forum, μας δυσκολέψανε λίγο, όμως με σιγά σιγά και δειλά καταφέραμε και κάναμε και βγάλαμε εις πέρα σε αυτό το έργο, το οποίο η αλήθεια είναι ότι δεν το ξέραμε στην αρχή, αλλά μας πήρε περίπου 1 χρόνο για να μεταφράσουμε όλο το υλικό και παράλληλα ξεκινήσαμε και κάναμε και κάποιες δράσεις τόσο σε εταιρείες όσο και γενικότερα στο χώρο, στο ευρύ κοινό. Αυτό έδωσε έτσι τα πρώτα βήματα για αυτή την πολύ ωραία δουλειά, η οποία εξελίχθηκε και μάλιστα τότε πέσαμε και στην περίοδο του COVID το 2020. Ήμασταν το πρώτο παράρτημα του IC2, το οποίο έκανε online την παρουσίαση αυτή για το ευρύ κοινό και όλα πήραν το δρόμο τους, μπορώ να πω, από εκεί και πέρα. Μετά είναι πλάκι και σε άλλες δράσεις εθελοντισμού, τόσο να βγάλουμε κάποιο public awareness, κάποια awareness βιντεάκια τα οποία είναι και στο site του IC2 στην ενότητα public awareness, σε συνεργασία με άλλους 2 οργανισμούς, που είναι animation για γονείς, παιδιά, και να μπουν να δουν μικρά βιντεάκια 3 με 5 λεπτά, όχι πολύ ούτε κουραστικά ούτε με πολύ χρόνο, για να μπορέσει ο κόσμος να τα δει, και αυτά έχουν φτάσει νομίζω πάνω από 7.000 views αυτή τη στιγμή, οπότε έχουν αρκετή απήχηση. Οπότε κάναμε και αυτές τις δράσεις και σιγά σιγά ενεπλάκη στο να είμαι πλέον στον οργανισμό το παγκόσμιο του Safe and Secure Online, να έχω να συμμετέχω στο κομίτι που βγάλαμε το νέο υλικό, το οποίο αυτή τη στιγμή το έχουμε και το τρέχουμε για μετάφραση, πάλι έτσι να το διαθέσουμε και αυτό στο ελληνικό κοινό, και όλα αυτά φέρανε με μεγάλη χαρά και έκπληξη για μένα ένα παγκόσμιο βραβείο, ένα διεθνή βραβείο, το οποίο είναι το βραβείο του εθελοντισμού του IC2, που το δίνει μέσω του Center for Cyber Safety and Education, και είχα τη πολύ μεγάλη χαρά να πάω πέρσι στο ετήσιο συνέδριο του IC2 που έγινε στο Nashville, το IC2 Secure Congress, και να παραλάβω αυτό το βραβείο. Φαντάζομαι ότι ήταν μια υπέροχη εμπειρία. Χαίρομαι πάρα πολύ. Είσαι ένας άνθρωπος που όντως δίνεις πάρα πολλά και το έχουμε δει. Βασικά μέσα από το IC2 είσαστε και ο λόγος που ξεκίνησε και αυτό το podcast, γιατί μέσα από αυτές τις δράσεις του εθελοντισμού γνώρισα και εγώ ουσιαστικά αυτό το κομμάτι και σκέφτηκα ότι μπορούμε να δώσουμε και κάτι παραπάνω και δημιουργήσαμε αυτό το podcast. Γι' αυτό και χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας στα πρώτα επεισόδια. Αυτό το awareness το έχω ζήσει, το έχω κάνει, και όντως ιδίως με τους γονείς όσον αφορά το κομμάτι αυτό έχω δει ότι υπάρχει πολύ μεγάλη απήχηση. Θα ήθελες να μας πεις πώς μπορούν, αν θέλουν κάποιοι που θα μας παρακολουθήσουν γονείς, να ζητήσουν να γίνει αυτό το awareness και στα δικά τους σχολεία, σε αυτούς και στα παιδιά τους? Βεβαίως, μπορούν είτε να στείλουν στο info του IC2, ite και στο δικό μου email κατευθείαν στο IC2, το οποίο θα μοιραστούμε εδώ μέσα από αυτό το podcast, p.soulos@ic2.gr.
pavlachabda.gr. Θα το βάλουμε όμως και στο podcast από κάτω να μπορούν να το δούνε. Είναι εύκολη η διαδικασία, δεν είναι κάτι δύσκολο. Να πούμε ότι για το δημοτικό αυτή τη στιγμή, και θέλουμε να το συνεχίσουμε και στην επόμενη χρονιά, το υλικό είναι εγκεκριμένο από το Υπουργείο Παιδείας. Οπότε μπορεί να γίνει στις σχολικές ώρες και το έχουμε κάνει στις σχολικές ώρες αρκετές φορές. Και η αλήθεια είναι ότι αυτά τα παιδιά πάντα σε εκπλήσουν. Έτσι, έχουν να πούνε το δικό τους κάθε φορά. Και αυτή η αλληλεπίδραση δίνει μεγάλη χαρά και στους καθηγητές του σχολείου, γιατί και οι ίδιοι πολλές φορές δεν τα γνωρίζουν. Οι ίδιοι αναρωτιούνται και λένε, μα υπάρχει αυτό και πώς εγώ μπορώ να βοηθήσω τα παιδιά. Οπότε και οι καθηγητές στα σχολεία παίρνουν κάτι από εκεί πέρα και μάλιστα έχουμε κάνει και δράσεις ενημέρωσης προς καθηγητές και προς εκείνη την κατεύθυνση. Και έχουμε κάνει και σε γυμνάσια πιο παλιά, online τα είχαμε κάνει, και σε γονείς αρκετές δράσεις. Στους γονείς είναι το πιο εύκολο κομμάτι, γιατί συνήθως γίνεται και σε μη εργάσιμες ώρες και συνήθως το κάνουμε και Σαββατοκύριακα. Οπότε η απήχηση που έχουμε πάρει και από εκεί είναι καλή. Είναι πολύ καλή. Το feedback κάθε φορά που παίρνουμε είναι εξαιρετικό και μας αρέσει, γι' αυτό και συνεχίζουμε και αυτές τις δράσεις. Και πλέον έχουμε ξεπεράσει τα 20 άτομα θελοντών που έχουμε μέσα από τον IC2 για να κάνουμε τις δράσεις, και ένα από τα μέλη αυτά είναι και εσύ, και είναι και ουσιαστικά και ο μεγάλος λόγος που εμείς έχουμε αυτή τη σχέση πλέον και μπορούμε και είμαστε εδώ πέρα. Όντως, γιατί έχει δημιουργηθεί ένα τεράστιο pool από εθελοντές που συνεχώς αυξάνεται, γιατί υπάρχει το ενδιαφέρον. Το feedback που παίρνουμε όντως σε αυτές τις παρουσιάσεις και τις ενημερώσεις είναι φανταστικό, και υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο ποσοστό το οποίο κάθεται και έχει ερωτήσεις τις οποίες μπορούμε να τις κάνουμε και one-to-one ουσιαστικά για να μιλήσουμε, και έχουν όντως προβληματισμούς και υπάρχουν σοβαρές καταστάσεις οι οποίες ίσως να χρήζουν περισσότερης διερεύνησης, αλλά εμείς βοηθάμε με τον τρόπο που μπορούμε και να κατευθύνουμε όπως μπορούμε τον κόσμο, ώστε να μπορέσει πιο εύκολα να βρει μια λύση σε ένα πρόβλημα που μπορεί να έχει ίσως με το παιδί του. Ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή η τεχνολογία έχει μπει παντού, και τα προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν από την άγνοια πολλών ανθρώπων που δεν είναι η δουλειά τους ουσιαστικά να ασχοληθούν με το αντικείμενο αρχίζει και μεγαλώνει. Είναι πολύ καλή αυτή η δράση και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που είπαμε στο κομμάτι αυτό. Θα ήθελα να περάσουμε σε κάτι όμως εντελώς διαφορετικό, που έχει να κάνει με μια συζήτηση που είχαμε προηγουμένως, και θα ήθελα πάρα πολύ να αναφερθούμε σε αυτό. Μιας και το podcast έχει σκοπό να ενημερώσει σε θέματα κυβερνοασφάλειας, είχαμε μιλήσει σχετικά με μια εκπομπή που εμφανίζεται σε κάποιο κανάλι αυτή τη στιγμή. Πολύ πιθανό να βάλουμε και ένα link κάτω μετά για όσους θέλουν να το δούνε, για ένα breach, ένα περιστατικό που είχε συμβεί το 2015 και είχε να κάνει με μια εταιρεία πολύ γνωστή στο εξωτερικό. Θέλεις να μας πεις λίγο περισσότερο και να συζητήσουμε πάνω σε αυτό? Βεβαίως. Αναφέρεσαι προφανώς στο γνωστό site το Ashley Madison, που το 2015 είχε ένα μεγάλο data breach. Hacker είχε μπει στα συστήματα, είχε βάλει στα συστήματα και απειλούσε στην αρχή να βγάλει αυτή την πληροφορία προς τα έξω, στο ευρύ κοινό, να τη διαθέσει. Και αυτό που ζητούσε σαν ανταπόκριση ήταν να σταματήσει, για να μην βγάλει την πληροφορία, να σταματήσει η λειτουργία του site. Η συγκεκριμένη σειρά είναι εξαιρετική, την προτείνω. Δηλαδή, όσοι δεν το γνωρίζουν το περιστατικό ή και να το γνωρίζουν το περιστατικό, ωραίο είναι να το δούνε, γιατί διαφορετικά να διαβάσεις online για ένα περιστατικό, διαφορετικά να το δεις τώρα σε μια μίνι σειρά μέσα από γνωστή πλατφόρμα online. Να μπουν έτσι, γιατί έχει ένα ωραίο τρόπο που το δίνει. Να πούμε λίγο τι πληροφορίες υπήρχε αυτό το site. Αυτό το site είχε, όπως διαφημιζότανε, ήταν ένα site το οποίο μπορούσαν να κάνουν εγγραφή παντρεμένοι. Με σκοπό έβρεσης συντρόφου. Προφανώς όχι νόμιμου ή του συντρόφου το οποίο είχαν ήδη, ενός επιπλέον συντρόφου. Και αυτό που προωθούσε το συγκεκριμένο site ήταν ότι έχει έμυθο, σέβεται την ιδιωτικότητά τους, έχει ασφάλεια, όλα αυτά. Όμως από ό,τι αποδείχθηκε δεν είχε τίποτα από όλα αυτά ή δεν έκανε κάτι για όλα αυτά. Γιατί καταφέρανε hacker να μπουν. Αυτό το site ξεκίνησε, αν θυμάμαι καλά, το 2002
εκεί στον Καναδά και σιγά σιγά αύξανε το πελατολόγιο του και μέχρι το 2015 που έγινε αυτό το bridge είχε φτάσει τα 40 εκατομμύρια μέλη μέσα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ήταν μεγάλη η πληροφορία την οποία είχε μέσα. Υπήρχε κόσμος ο οποίος ήταν ήδη εκτεθειμένος στο διαδίκτυο και είχε άλλο προφίλ που έβγαζε και με αυτά που αποκαλύφθηκαν, γιατί τελικά αποκαλύφθηκαν τα συγκεκριμένα δεδομένα, φτάσαμε και στο σημείο να επηρεαστούν και κάποιοι να φτάσουν στην αυτοχειρία, δηλαδή γιατί δεν αντέχανε την πίεση την κοινωνική, την οποία θα δεχόντουσαν εάν μαθαινόντουσαν αυτά τα στοιχεία και είχαν συνδεθεί ότι κάποιες αυτοκτονίες ήταν από αυτό το κομμάτι. Οπότε μπορούμε να δούμε πώς ένα κομμάτι όπως η κυβερνοασφάλεια, η οποία κάποιος δεν μπορεί να πει εντάξει, ασχολείται με πράγματα τα οποία είναι ψηφιακά. Και το θεωρούμε ότι είναι κάτι πολύ μακρινό από εμάς, μπορεί να επηρεάσει ουσιαστικά τη ζωή μας σε τέτοιο επίπεδο ώστε να οδηγήσει και σε μια αυτοχειρία. Ακριβώς. Κάτι που βλέπουμε και σε μικρές ηλικίες το τελευταίο διάστημα, με κάποιες περιπτώσεις extortion που υπάρχουν, το οποίο να πούμε ότι έχει να κάνει ουσιαστικά με το τρόπο με τον οποίο έρχονται κάποια δεδομένα από προσωπικές στιγμές εφήβων στα χέρια κάποιων κακόβουλων και οι οποίοι τις εκμεταλλεύονται και προσπαθούν να αποκομίσουν κάποιο χρηματικό όφελος ή κάποιο όφελος γενικότερα, με ουσιαστικά λέγοντας αυτούς ότι αν δεν το κάνετε θα σας εκθέσουμε στους φίλους σας και στις επαφές σας, δημιουργώντας έτσι μια αποπνικτική κατάσταση για τους εφήβους. Και σίγουρα δείχνει με τον καλύτερο τρόπο το πώς η κυβερνοάμυνα και γενικότερα η κυβερνοασφάλεια έχει και επηρεάζει τη ζωή μας, ακόμα και όταν πιστεύουμε ότι αυτό είναι πάρα πολύ μακρινό και δεν πρόκειται ποτέ να μας αγγίξει. Βεβαίως, εδώ να πούμε ότι όλα ξεκινάνε από την ενημέρωση. Πόσο ενημερωμένοι είμαστε εμείς οι ίδιοι και πώς δρούμε στην καθημερινότητά μας, να λαμβάνουμε τα κατάλληλα μέτρα προστασίας του εαυτού μας. Σαν γονείς πρέπει να λαμβάνουμε και μέτρα προστασίας των παιδιών βεβαίως και να ενημερώνουμε τα παιδιά. Γιατί ιδίως τα παιδιά και σε τέτοιες περιπτώσεις του extortion, όπως αναφέρεσαι πολύ ωραία, Λευτέρη, έχει να κάνει με ότι δεν νιώθουν ότι έχουν αντιέξοδο εκείνη τη στιγμή. Νιώθουν ότι αν το πούνε θα είναι χειρότερα τα πράγματα. Όχι, πρέπει να το πούνε στους γονείς τους. Οι γονείς τους εκεί είναι για να τους βοηθήσουν. Οπότε πρέπει να δράσουν. Δεν πρέπει να το αφήσουν. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να το ξαναπούμε. Να το ξαναπούμε πολλές φορές και να το καταλάβουμε καλά, ότι υπάρχει διέξοδος και η διέξοδος είναι να μιλήσουμε στους γονείς μας, να μιλήσουμε στο μεγάλο μας αδερφό, στη μεγάλη μας αδερφή, σε όποιον έχουμε κοντά μας. Αυτή είναι η διέξοδος και όχι οτιδήποτε άλλο. Όχι οτιδήποτε άλλο. Έτσι, πολύ σωστά. Θέλουμε λοιπόν να φέρουμε τον κόσμο κοντά στο κομμάτι της κυβερνοασφάλειας, να μάθει πολλά πράγματα όσο πιο πολλά μπορεί. Θίξαμε 2 πράγματα τα οποία νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικά και θα θίξουμε και ακόμα περισσότερα και σε άλλα επεισόδια που θα έχουμε ουσιαστικά πάλι τη χαρά να είσαι κοντά μας, να μας ενημερώσεις για οτιδήποτε νέο είναι και να κάνουμε μια κουβέντα και πάλι πάνω στο αντικείμενο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και θα χαρώ πάρα πολύ να τα πούμε σύντομα. Ευχαριστώ και εγώ πολύ, Λευτέρη. Χαρά μου να είμαι ξανά εδώ μαζί σας. Καλή συνέχεια.